Γεια σας, μόλις παρέλαβα σήμερα 3 micro USB καλώδια της Blitzwolf, τα οποία όπως βλέπουμε είναι double side quick charge καλώδια 6,56 πόδια, δηλαδή 2 μέτρα. Να δούμε κάποια από τα χαρακτηριστικά τους. Είναι, λέει, gold plated double side reversible micro USB. Είναι USB 2. Υποστηρίζει 5, 9 και 12V fast charging έως 2,1 A και είναι συμβατά με τη τεχνολογία Quick Charge 3 της Qualcomm. Ωραία. Είναι το καλώδιό μας. Εδώ πέρα μια καρτούλα. Είναι εγγύηση 18 μηνών του κατασκευαστή. Ωραία. Δεν νομίζω να έχει κάτι άλλο συσκευασία, δεν έχει. Το ενδιαφέρον είναι αυτό, όπως βλέπετε. Έχω και ένα ανοιχτό καλώδιο. Θα το δοκιμάσουμε στο power bank της Xiaomi. Συνδέεται και έτσι και έτσι. Αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον στοιχείο. Οπότε και να μπερδευτεί κάποιος δεν υπάρχει θέμα, ειδικά το βράδυ. Κάτι σαν το Type-C. Ωραία. Αυτό ήταν το unboxing μας.